δύο γενικόλογα πράγματα για να καταλάβουν όλοι σε τι είναι. Είμαστε σχεδόν 16.000 συνταξιούχοι της Εθνικής Τραπέζης. Με εργασιακό βίο περίπου 35 χρόνια που πλήρωναν 12,5% εισφορές για το επικουρικό. Κάτι που δεν συναντάται εύκολα σε άλλους χώρους. Και ενώ έπρεπε να παίρνουμε μεγαλύτερη επικούρηση, τώρα μας μειώνουν κι άλλο. Αυτό γίνεται με ένα νόμο που πέρασε ο κύριος Βρούτσης 4680 με το άρθρο 63 το 2020. Και έρχεται ο νόμος από τότε τώρα στο τέλος του χρόνου να μας μειωθεί η επικούρηση κατά 33%. Τώρα, αυτό γίνεται οριζόντια για όλους τους συνταξιούχους των τραπεζών. Μέχρι τους συναδέλφους όλους, τους δικούς μας, μέχρι το 2019 οι παλιοί. Από το 2019 και μετά 20, όσοι φύγανε καινούργοι, όχι. Όχι. Άρα είμαστε μια κλειστή ομάδα αυτών των συναδέλφων, οι οποίοι όπως καταλαβαίνετε είμαστε και μεγάλοι στην ηλικία, πεθαίνουν και κάθε χρόνο πεθαίνουν 300-350, μειωνόμαστε. Δεν είμαστε δηλαδή κάτι το οποίο αν μας δίνανε την κανονική επικούρηση θα ρίχναμε έξω όλη την οικονομία. Είμαστε μια ομάδα κλειστή η οποία πόσα άτομα, ξαναπείτε μας? Είμαστε περίπου 16.000, 15.700. Ναι. Αυτό σαν αιτιολογική βάση απόφασης τότε που ελήφθη, ποια ήταν? Αιτιολογική βάση περικοπές απόφασης... γενικά? Όχι. Σε εμάς ήτανε για να σωθεί η Εθνική Τράπεζα ακριβώς. Ακριβώς ήταν για να σωθεί η Εθνική Τράπεζα, διότι η Εθνική Τράπεζα έδινε ένα ποσοστό εισφορών μας προς τον ΕΦΚΑ δηλαδή, στο ΕΤΕΑΕΠ, για να καλύπτει τις επικουρίσεις μας. Και είχε προηγηθεί ένας νόμος του κυρίου Πετρόπουλου, ο 4618, που ανάγκαζε την Εθνική Τράπεζα να δίνει 40 εκατομμύρια το χρόνο. Ναι. Αυτά τα 40 εκατομμύρια το χρόνο, μόλις το νομοθέτησε αυτό ο κύριος Πετρόπουλος, δεν άρεσε στην διοίκηση της Εθνικής Τράπεζας. Λέτε τον προηγούμενο υφυπουργό. Με τον προηγούμενο υφυπουργό, μάλιστα. Ναι, κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, προηγούμενη. Ναι. Και μόλις άλλαξε η κυβέρνηση, ήρθε ο νόμος Βρούτσι αμέσως να αποκαταστήσει την Εθνική Τράπεζα, η οποία με αυτό το τελευταίο του νόμο, το 4680, ήθελε να σώσει την Εθνική Τράπεζα από τα 40 εκατομμύρια. Την έβαλε λοιπόν να πληρώνει λιγότερα για μας και με ένα ορίζοντα μέχρι το 2032, από εκεί και πέρα παλάσσιτα. Τώρα που βρισκόμαστε? Κρατάω τα στοιχεία, 16.000 άνθρωποι, συνταξιούχοι, μάλιστα, και σας κόβουν το 33% περίπου της επικούρησης. Πού έχετε στείλει κάποιες επιστολές? Πού βρίσκεται αυτό το θέμα? Τι σας έχουν απαντήσει? Δεν μας έχει, ο κύριος Τσακλόγλου επίσημα σε εμάς δεν έχει απαντήσει. Έχει απαντήσει σε επερωτήσεις που έχουν γίνει από τα κόμματα, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ. Τι απαντάει? Έχει απαντήσει ένα γενικόλογο ότι δεν δέχεται τα επιχειρηματά μας με τίποτα και μας λέει ότι αν πληρώσουμε... Βλέπουμε και το έγγραφο. Βλέπουμε τις επιστολές που έχετε στείλει τώρα. Ναι, αυτή είναι η επιστολή της Ομοσπονδίας, μάλιστα. Εκεί. Ακριβώς. Και είναι το επίμαχο που ζητάτε να μην εφαρμοστεί περικοπή κατά 33%. Είναι της Ομοσπονδίας μας η επιστολή τελευταία. Ακριβώς. Ναι, πολύ τελευταία. Δεν έχει δεχτεί την Ομοσπονδία ακόμα να συζητήσει για αυτά τα πράγματα. Τόσους μήνες. Λοιπόν, και λέει ότι θα επιβαρυνθούν οι υπόλοιποι ασφαλισμένοι. Εμείς δεν είμαστε ασφαλισμένοι, οι οποίοι έχουμε δώσει εισφορές 12,5% και βρισκόμαστε να κόβεται 2 φορές η σύνταξή μας, η επικούρηση. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω. Εμείς θα στηρίξουμε όλη την Εθνική Τράπεζα. Καλά, τότε είχε δικαιολογία. Η δικαιολογία ήταν ότι το 19 η τράπεζα δεν είχε αυτά τα κέρδη και αν την αναγκάζαμε να πληρώνει... Μάλιστα. Άρα βρίσκεστε σε αυτό το αδιέξοδο και επιμένετε, από ό,τι καταλαβαίνω, θα συνεχίσετε τον αγώνα σας. Κύριε Ξύλη, η τράπεζα έχει δισεκατομμύρια τώρα. Ναι, έγινε σαφές. Δεν συντρέχει ο λόγος. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζουμε να συμβάλλουμε στο να γίνει δεκτό ή να σε ακουστεί με κάποιο τρόπο το αίτημά σας. Και εμείς θα πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε να σας αποχαιρετήσουμε.